Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ρολό μελιτζάνας. Έτσι, η γέμισή του έχει κιμά, τυράκια, γίνεται φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να κάνετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε νεράκι, έτσι, αλάτι, μία κουταλιά του γλυκού. Θα ανακατέψουμε. Αυτό το κάνουμε για να ρίξουμε τις μελιτζάνες μέσα. Εάν είναι κάποια πικρή, να ξεπικρίσει. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε μελιτζάνες. Το πάγος είναι αυτό, έτσι, είναι 3 χιλιοστά με μισό πόντο. Αφού λοιπόν κόψαμε τις μελιτζάνες μας, θα βάλουμε ένα πιάτο, έτσι, για να τις κρατήσουμε μέσα στο νερό και θα τις αφήσουμε τουλάχιστον 20 με 25 λεπτά, έτσι, θέλουμε να μείνουν να ξεπικρίσουν. Πάμε εμείς τώρα να φτιάξουμε τον κιμά. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε ελαιόλαδο, να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού, έτσι. Θα ρίξουμε 2 κρεμμύδια, τα οποία τα έχουμε κόψει κάρε. Ανάβουμε τη φωτιά. Δύο με 3 κελίδες σκόρδο. Μόλις ξεκινήσει το σοτάρισμα θα ρίξουμε το κιμά μας. Έτσι, μοσχαρίσιος κιμάς. Μπορείτε να βάλετε από μισό κιλό έως 1. Έτσι, αυτό είναι στη δική σας την τέτοια. Εγώ έχω επιλέξει ενδιάμεσο 750 γραμμάρια. Αφήνουμε να σοταριστούν καλά. Πιπέρι. Εγώ ξέρετε κλασικά βάζω και λίγη καπνιστή πάπρικα. Καλό είναι το αλάτι να μην το βάλετε από την αρχή, έτσι. Καλό είναι να μπει λίγο πριν τη σάλτσα. Πάμε μια χαρά, θέλουμε να φύγει η υγρασία όλη, οι περισσότεροι δηλαδή. Εμείς θα κόψουμε μαϊντανό. Σας έχω πει και άλλη φορά, μην τον φοβάστε το μαϊντανό, δεν δίνει ιδιαίτερη γεύση που να προκαλεί πρόβλημα και βοηθάει στη χώνευση. Ειδικά σε ένα τέτοιο φαγητό που είναι βαρύ, βοηθάει πολύ στη χώνευση. Λοιπόν, ρίχνουμε και το μαϊντανό μέσα. Περίπου μισό ματσάκι. Ωραία. Θα αλατίσουμε τώρα. Περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού. Είναι στην κρίση σας πόσο αλάτι θα βάλετε. Εγώ σας λέω ενδεικτικά. Μία κουταλιά της σούπας γεμάτη πελτέ. Το αφήνουμε να τσιγαριστεί και ο πελτές μας για να βγάλει το άρωμά του. Θα ρίξουμε ένα ποτηράκι του κρασιού χυμό ντομάτας και ένα ποτηράκι νερό. Θα ανακατέψουμε καλά. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας, θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να βράσει μέχρι να φτιάξουμε εμείς τα υπόλοιπα υλικά. Παίρνουμε τις μελιτζάνες, θα τις βάλουμε σε μια καθαρή πετσέτα, να στεγνώσουν λιγάκι. Τις στεγνώνουμε όσο μπορούμε, έτσι, μπορείτε και με χαρτί κουζίνας. Απλά επειδή είναι πολλές, εγώ γι' αυτό το έβαλα σε πετσετούλα. Θα πάρουμε ένα ταψί,
Θα στρώσουμε τυρί, έτσι θέλουμε τυριά που λιώνουνε. Εγώ έβαλα, θα χρησιμοποιήσω ρεγκάτο. Μην κόψετε την λαδόκολα, στο μεγάλο ταψί πάντα σας περισσεύει λίγο, μην την κόψετε, διπλώστε την και βάλτε την από κάτω για να μπορείτε μετά να δουλέψετε και να κάνετε το ρολό σας. Λοιπόν, ξεκινάμε και βάζουμε τη μία δίπλα στην άλλη. Αφού απλώσαμε, ρίχνουμε αλάτι, πιπέρι, ψεκάζουμε με ελαιόλαδο, ...70-80 γραμμάρια λαδάκι είναι μια χαρά, εντάξει. Το βάζουμε στο φούρνο 180 αντιστάσεις για 25 λεπτά περίπου. Θα τις δείτε να μαραθούν λιγάκι, θα μαζέψουν. Λοιπόν, οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες. Αφήστε 5-10 λεπτά να κρυώσουν για να μπορέσετε να το δουλέψετε. Έτσι είναι σημαντικό αυτό. Θα πάρουμε το κιμά μας, βλέπετε τον έχω φτάσει σε σημείο που δεν έχουμε καθόλου υγρά. Θα τον απλώσετε να πάει παντού. Μην το βγάλετε από το ταψί γιατί θα σας είναι ο οδηγός για το ρολό. Και επειδή πάντα θα βγει προς τα έξω, εδώ αφήνουμε ένα κομματάκι μικρό για να μπορούμε να δουλέψουμε. Θα βάλουμε τυράκι γιατί θέλουμε να λιώσει και να κολλήσει ο κιμάς. Το σύνολο του τυριού που χρησιμοποίησα είναι περίπου μισό κιλό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Παίρνουμε την άκρη αυτή που σας είπα να μην την κόψετε από την αρχή. Είδατε που σας είπα ότι είναι ο οδηγός, το ταψί. Ωραία. Κοιτάξτε τι ωραίο είναι. Θα μαζέψουμε εδώ λιγάκι. Λοιπόν, εφόσον το έχουμε βάλει και το έχουμε στρώσει, βάζουμε φέτες τυρί από πάνω, έτσι, γιατί θέλουμε να λιώσει. Συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις, να λιώσουν τα τυριά όλα, έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε για ψήσιμο. Το αφήνετε 20-25 λεπτά να ψηθεί, να λιώσει το τυρί από πάνω, να κάνει μια ωραία κρούστα, έτσι. Θα το αφήσετε τώρα να κρυώσει και θα το κόψετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!